Κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω εκ μέρους του Οργανισμού για τη Διάδοση Ελληνικής Γλώσσας και σας εύχομαι καλή χρονιά. Να παρακαλέσω την κυρία να κλείσει την πόρτα στο τέλος. Ευχαριστώ πολύ. Συμμετέχοντας στο πρόγραμμα του Money Show, στις εκδηλώσεις του, οργανώσαμε ως οργανισμός δύο εκδηλώσεις. Η μία είναι σήμερα με θέμα η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας ως μηχανισμός πολιτισμικής ανάπτυξης. Θα ήθελα να αναφερθώ αποκλειστικά και μόνο, για να μην έχουμε απώλεια του χρόνου, γιατί ήδη έχουμε καθυστερήσει και το πρόγραμμα είναι πολύ αυστηρό από τη μεριά του Μαρισό, της αιθούσης δηλαδή του Χίλτον. Θα ήθελα απλώς να σας πω ότι εμείς στο θέμα μας διαλέξαμε την πολιτισμική προσφορά, αυτό το πολιτισμικό, ενώ συνήθως είναι και η ομιλία που θα ακολουθήσει είναι πολιτιστική ανάπτυξη. Εμείς προτιμήσαμε πολιτισμική, καθώς γνωρίζουμε πολύ καλά ότι, και το θεωρούμε ότι αυτό είναι ευρύτερο, και ο όρος κουλτούρα, ο οποίος δημιουργήθηκε αργότερα, είναι κάτι που εμπεριέχεται σε αυτό. Οπότε πια από το 10ο αιώνα και μετά, 19ο, αυτά έχουν συμπεριληφθεί τα δύο σε ένα. Εμείς λοιπόν με το πολιτισμικό θεωρούμε το ευρύτερο το δικό μας, το οποίο είναι η ελληνική γλώσσα και η Ελλάδα δίνει προς τα έξω, και από την άλλη το θέμα της κουλτούρας, το θέμα της καλλιέργειας αυτής, θα αποδεχτούμε τον ευρύτερο ορισμό για να μην υπάρχουν α και β τάξεως σχέσεις, αυτό που λένε τον ευρύτερο, να αποδεχτούμε έναν ορισμό ευρύτερο και να πούμε ότι και τα δυο μαζί αποτελούν αυτό που εμείς οι Έλληνες ανέκαθεν αποκαλούσαν παιδεία με κεφαλαίο. Θα ήθελα μόνον, επειδή έχω συνδέσει την ελληνική γλώσσα στην επιλογή του θέματος μαζί με το Διοικητικό Συμβούλιο, επειδή το επιλέξαμε αυτό, ήθελα να το δικαιολογήσω, και για την προσφορά αυτή της ελληνικής γλώσσας θα ήθελα απλώς να σας αναφέρω ένα απόσπασμα του Άγγλου καθηγητή της γλωσσολογίας στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου, του Ρόμπινς. Αυτό είναι παρμένο, το έχω πάρει από ένα βιβλίο του, Σύντομη Ιστορία της Γλωσσολογίας, το οποίο έχει εκδοθεί στην Αθήνα, τις εκδόσεις στην Εφέλη, το 1989. Από εκεί λοιπόν παίρνω μία φράση του, η οποία πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει. Φυσικά δεν είναι μόνο στη γλωσσολογία όπου οι Έλληνες υπήρξαν πρωτοπόροι για την Ευρώπη. Στο σύνολό της η πνευματική ζωή της Ευρώπης, η φιλοσοφική, η ηθική, η πολιτική και η αισθητική σκέψη της ανάγεται στο έργο των Ελλήνων στοχαστών. Ακόμα και σήμερα επιστρέφουμε αδιάκοπα στην ελληνική κληρονομιά για να βρούμε ερεθίσματα και ενθάρρυνση. Ο σημερινός άνθρωπος αισθάνεται αναντήρητα να το συνδέει με τους Έλληνες μια πνευματική συγγένεια που δεν νιώθει με κανένα προηγούμενο ή σύγχρονο πολιτισμό. Πιθανώς δεν θα μάθουμε ποτέ με βεβαιότητα ποιες περιβαλλοντικές, πολιτισμικές και βιολογικές συνθήκες προκάλεσαν αυτή τη λαμπρή άνθηση του ανθρώπινου πνεύματος στην κλασική Ελλάδα. Αυτό όμως δεν μειώνει καθόλου την ευγνωμοσύνη μας για όσα επιτελέστηκαν. Θα παρακαλέσω την κυρία Νίνα Καπέλου, μέλος του Διοικητικού μας Συμβουλίου, φιλόλογο, να μας εκθέσει τις απόψεις της με θέμα ελληνική γλώσσα, εργαλείο επικοινωνίας, οικονομικής, πολιτικής και πολιτιστικής ανάπτυξης. Οφείλω να ομολογήσω ότι ένα έναυσμα για τον υπέρτιτλο, αν θέλετε, για τη θεματική αυτής της ενότητας, μου τον έδωσε και μια συζήτηση που είχαμε στο διοικητικό και είπα να την αξιοποιήσουμε. Καλώς ήρθατε, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ευχαριστώ και εγώ. Θα παρακαλέσω, κυρία Καπέλου, το χρόνο να είναι 20 λεπτά για να μην πω 15. Ευχαριστώ. Θα κάνω το αδύνατο δυνατά, κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Καλή χρονιά και από μένα, καλησπέρα σας. Το θέμα το δικό μου έχει ως εξής.
Η ελληνική γλώσσα, εργαλείο επικοινωνίας, πολιτικής, οικονομικής και πολιτιστικής ανάπτυξης. Οι μέγιστες τεχνολογικές ανακαλύψεις του ανθρώπου ανάγονται σε μια πανάρχια εποχή, όσο και αν αυτό κάποιοι πολύ συχνά το ξεχνούν και θεωρούν τους απότετους προγόνους μας ως πρωτογόνους. Η ανακάλυψη της φωτιάς και του τροχού, που εξακολουθούν να αποτελούν βασικά και αναντικατάστατα στοιχεία του ανθρώπινου πολιτισμού, δόθηκαν από τον Τιτάνα Προμηθέα και τον Θεό Ήφαιστο στους ανθρώπους προκειμένου να εξασφαλίσουν καλύτερες συνθήκες ζωής, όταν ακόμη περιφέρονταν ως νομάδες στο χώρο που πολύ αργότερα συγκροτήθηκε σε οργανωμένες κοινωνίες. Ο μύθος του Προμηθέα Πυρφόρου, που πραγματεύεται ο Αισχύλος στην ομώνυμη τραγωδία, δηλώνει τη σημασία της συγκεκριμένης ανακάλυψης. Η φωτιά συνετέλεσε ουσιαστικά στη δημιουργία συγκεκριμένων ομάδων που είχαν ένα καθορισμένο τύπο ομιλίας. Ακολούθησε η επινόηση της γραφής, που στάθηκε καθοριστική για ολόκληρη την ιστορική μας πορεία. Κατά την άποψη του Sir William Jones, ως πρώτη γραφή αναφέρεται η σανσκριτική γλώσσα, στην οποία είναι γραμμένα τα αρχαία ινδικά λογοτεχνικά και θρησκευτικά κείμενα. Θεωρείται ότι είναι τελειότερη από την αρχαία ελληνική, πλουσιότερη από τη λατινική, αλλά ταυτόχρονα συγγενεύει στενά και με τις δύο, τόσο στις ρίζες των ρημάτων, όσο και στους γραμματικούς τύπους. Η συγγένεια αυτή δεν μπορεί να είναι ένα τυχαίο συμπτωματικό γεγονός. Είναι τόσο εντυπωσιακή, ώστε οδηγεί τον μελετητή στο συμπέρασμα ότι και οι τρεις αυτές γλώσσες προέρχονται από μια κοινή αφετηρία, την οποία αργότερα ο Άγγλος γλωσσολόγος, συγκεκριμένα το 1816, ο Άγγλος γλωσσολόγος Τόμας Γιούγκ, ονόμασε Ινδοευρωπαϊκή. Τα πρώτα αποκρυπτογραφηθέντα γραπτά μνημεία της ελληνικής γλώσσας είναι οι πινακίδες της γραμμικής Β, γραμμένες σε συλλαβική μορφή. Πρόκειται για κείμενα που πιστοποιούν ότι ήδη από τον 13ο αιώνα η ελληνική γλώσσα υφίσταται ως ιδιαίτερη γλωσσική οντότητα. Τα κείμενα αυτά αναφέρονται κυρίως σε οικονομικές συναλλαγές των Μικηναίων με άλλους λαούς. Είναι προφανές ότι οι Μικηναίοι ήταν και κατακτητές αλλά και έμποροι. Πληθώρα μικηναϊκών ευρημάτων στις Μικήνες, στην Πύλο και στην Κρήτη, αλλά και στα παράλια της Μικράς Ασίας και του Ευξήνου Πόντου, αποδεικνύουν του λόγου το αληθές. Είναι γενικά αποδεκτό ότι η διαμόρφωση κάθε γλώσσας είναι σε σημαντικό ποσοστό προϊόν της συνάντησής της με άλλες γλώσσες. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν πλήρη επίγνωση ότι ο ελλαδικός χώρος φιλοξένησε παλαιότερους λαούς που μιλούσαν ο καθένας στη δική του γλώσσα. Πελασγοί, Κάρες και Λέλεγες, Τυρσινοί, Φίνικες, Δρίωπες, Κάφκονες, Έμονες, Άονες, Τέμικες είναι οι πιο γνωστές προελληνικές φυλές που κατοικούσαν στην ενδοχώρα και τα παράλια της Μεσογείου. Οι ανασκαφές μας έχουν δώσει επιγραφικά δείγματα τέτοιων γλωσσών, όπως είναι τα αιταιοκυπριακά, τα αιταιοκριτικά και η περίφημη στήλη της Λίμνου. Επιπλέον, η ανακάλυψη του μινωικού πολιτισμού συνοδεύτηκε από πλούσιο επιγραφικό υλικό. Τις πινακίδες της γραμμικής Α, οι οποίες δεν έχουν αποκρυπτογραφηθεί ακόμη, αν και τελευταία έχουν γίνει κάποιες σχετικές ανακοινώσεις. Η επινόηση της γραφής είναι καθοριστική για όλη την ιστορική μας πορεία. Η πρώτη γραφή επινοήθηκε στην κοιλάδα του Εφράτη, αλλά πολύ σύντομα οι κοινωνίες των μεσογειακών ακτών άρχισαν να αποτυπώνουν σε κάθε είδους υλικά, πυλό, πετρώματα και άλλα, ανθρώπινες σκέψεις με κάθε μορφή γραφής. Η ιερογλυφική γραφή της Αιγύπτου, οι γραφές της μινωικής Κρήτης, Α και Β, των ακτών της Παλαιστίνης και της Φινίκης, η συλλαβογραφική των Μικηναίων, η προχωρημένη φθογγικά σημιτική γραφή άνοιξε τον δρόμο για την τελική μορφή του ελληνικού αλφαβήτου που εμφανίζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα τον 8ο π.Χ. αιώνα. Τα σημιτικά γράμματα Άλεφ και Μπετ εμπλουτίζονται με την αποφασιστική δημιουργία των φωνιέντων. Το ελληνικό αλφάβητο ταξιδεύει μαζί με τις ελληνικές αποικίες σε ολόκληρο το μεσογειακό χώρο
και με τη χρήση της γραφής μπαίνουν τα θεμέλια για τη δημιουργία της τέχνης του λόγου. Από μια ελληνική απικία, την Κίμη, το ελληνικό αλφάβητο κληροδοτείται στους Ρωμαίους και ως λατινικό μεταδίδεται σε ολόκληρη τη Δυτική Ευρώπη. Μια ειδική παραλλαγή επινοούν οι Κύριλλος και Μεθόδιος, οι γνωστοί μοναχοί από τη Θεσσαλονίκη, για να μεταδώσουν στους Σλάβους τη χριστιανική θρησκεία. Από τον 8ο π.Χ. αιώνα, η ελληνική γλώσσα παρουσιάζει μεγάλη ποικιλία διαλέκτων. Κάθε πολυκράτος στη Μητροπολιτική Ελλάδα και στις πολυάριθμες απικίες στα παράλια της Μικράς Ασίας και κατά τον δεύτερο απικισμό σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου, τον Εύξηνο Πόντο, τα νότια παράλια της Γαλλίας και Ισπανίας, αλλά και στη Βόρειο Αφρική, στην Κυρηναϊκή Χερσόνησο, χρησιμοποιεί την τοπική διάλεκτο στις δημόσιες και ιδιωτικές πράξεις. Η οικονομική ανάπτυξη των Μητροπόλεων, ειδικά στις περιοχές που ήταν πλούσιες σε σιτηρά, ευνόησε σημαντικά την ανάπτυξη του διαμετακομιστικού εμπορίου, αλλά και τις επαφές με τους άλλους λαούς. Οι σχέσεις μεταξύ Μητροπόλεως και απικίας ήταν συνήθως καλές και πολύ συχνά, είτε για θρησκευτικούς, εμπορικούς ή πολιτικούς λόγους, κάτοικοι των Μητροπόλεων ταξίδευαν στις απικίες. Άλλωστε οι Έλληνες είχαν από αρχαιοτά των χρόνων την επιθυμία της εξερεύνησης, ορέγοντο του ιδένε. Η γνώση και το κέρδος είναι η κινητήρια δύναμη που τους οθεί σε νέους προορισμούς, σε νέους ανεξερεύνητους τόπους. Η οικονομική ανάπτυξη των πόλεων κρατών είχε ως αποτέλεσμα την πολιτική συγκρότηση και πολιτισμική ανάπτυξη που οδήγησε στην ευημερία και καλλιέργεια των τεχνών. Η τέχνη του λόγου είναι το νέο μέλημα των Ελλήνων, αλλά και η απορία που εκφράζεται μέσα από τη φιλοσοφική σκέψη των φυσικών φιλοσόφων που επιθυμούν να ανακαλύψουν την των όντων ουσίαν. Κάθε λογοτεχνικό είδος έχει την ιδιαίτερη του διάλεκτο, στην οποία γράφει ο συγγραφέας ανεξάρτητα από την μητρική του γλώσσα. Πλησιέστερα προς την προφορική ομιλία είναι τα επιγραφικά κείμενα, ενώ τα λογοτεχνικά είναι συνήθως γραμμένα σε γλώσσα τεχνητή και δεν απεικονίζουν τις τοπικές διαλέκτους. 4 είναι οι ομάδες των διαλέκτων της ιστορικής περίοδου: Αττικο-Ιωνική, Αρκαδοκυπριακή, Αιωλική και Δωρική. Η ελληνική γλώσσα, όπως και η λατινική, ανήκει, όπως προαναφέρθηκε, στη μεγάλη οικογένεια των Ινδοευρωπαϊκών γλωσσών, η οποία περιλαμβάνει τις περισσότερες γλώσσες της Ευρώπης. Στην ελληνική γλώσσα, ο ρόλος της λέξης μέσα στη φράση προσδιορίζεται από την κατάληξη και έχει η αδίποτε θέση θέλει ο γράφων να του αποδώσει. Οι λέξεις είναι ελεύθερες, γράφει ο Οδυσσέας Ελίτης στα ανοιχτά χαρτιά. Έχουν τη δική τους δυναμική. Οι λέξεις πρέπει να έρθουνε. Λέξεις στιβάζονται στο χιόνι και μοιάζουν με λευκό σεντόνι, γράφει η ομιλούσα σε μια ποιητική της σύνθεση. Ο μόνος περιορισμός σε αυτήν την ελευθερία αφορά τα συνθετικά μόρια. Πολλά είναι τα σχήματα λόγου που έχουν χρησιμοποιήσει οι συγγραφείς και οι ποιητές τόσο της αρχαίας όσο και της νέας ελληνικής γλώσσας. Ο σοφιστής Γοργίας διατείνεται ότι ο λόγος επιδρά στην ψυχή με τον ίδιο τρόπο που δρά το φάρμακο στο σώμα των ανθρώπων. Πολλά είναι τα εκφραστικά σχήματα λόγου των αρχαίων ρητοροδιδασκάλων και το συγγραφικό ύφος μπορεί να διαφοροποιηθεί κατά το δοκούν ενός εκάστου. Τι μπορεί να γράψει μια ιστορικός και αρχαιολόγος για την πληθώρα των αρχαίων συγγραμμάτων που υπήρξαν φάρος φωτεινός, αέναος, σηματορός και ευθύβολος τοξότης στη ζωή των απανταχού εγγραμμάτων ανά την Ιφίλιο. Οι επικοί ποιητές Όμηρος και Ησίωδος μας έδωσαν πληθώρα πληροφοριών για τον αρχαίο κόσμο. Οι λυρικοί ποιητές μας μετέδωσαν ποικίλα συναισθήματα. Τα χωρικά άσματα οδήγησαν στη διαμόρφωση του αρχαίου ελληνικού δράματος. Ο λόγος των μεγάλων τραγικών και κομικών μας έδωσε υψίστης πνοής τραγωδίες, κωμωδίες και σατυρικά δράματα. Η φιλοσοφική σκέψη, οι ρήτορες, οι ιστορικοί, οι επιγραμματογράφοι και τόσοι άλλοι έφεραν τον πολιτισμό στη Δύση και επέδρασαν στον ευρωπαϊκό και αργότερα στον νέο ελληνικό διαφωτισμό.
ο Αθηναίος πολίτης της κλασικής περίοδου, έχοντας πλήρη γνώση του αγορεύειν, εκφραζόταν με συγκροτημένο λόγο στην εκκλησία του Δήμου, επιδιώκοντας να διεκδικήσει τα δικαιώματά του, να εμψυχώσει το ακροατήριο όταν η πόλη απειλείται από τους εχθρούς, να προτείνει λύσεις σε δύσκολες στιγμές ή να παρηγορήσει τους συγγενείς των νεκρών. Η υπεροχή του αθηναϊκού πολιτεύματος τονίζεται στον Περικλέους επιτάφιο λόγο που μας παραθέτει ο Θουκυδίδης. Στην περίπτωση του επιταφείου έχουμε την σπάνια αλλά ευτυχή συγκυρία δύο μεγάλων προσωπικότητων, των οποίων κοινή επιθυμία ήταν να διασωθεί για τις επόμενες γενιές το ιδανικό της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, σαν καταστατικός χάρτης του καλύτερου πολιτεύματος, και να υμνηθεί η Αθήνα του Περικλέους πριν το γεγονός που στάθηκε η αρχή του τέλους για την Αθηναϊκή Δημοκρατία, ένα γεγονός που καμιά πολιτική διορατικότητα δεν μπόρεσε να προβλέψει, τον λοιμό που αποδεκάτησε τον πληθυσμό της Αθήνας. Η Ακαδημία του Πλάτωνος ήταν χώρος έκφρασης και ανάλυσης της θεωρίας των ιδεών. Στο Λύκειο Γυμναστήριο, κοντά στο ναό του Λυκείου Απόλλωνος, ο Αριστοτέλης ανέπτυξε τη θεωρία της αντελέχειας. Στη Μεγαρική Σχολή έλαμψε η προσωπικότητα του Ευκλήδους, του Διοδόρου και κυρίως του Στήλπονος, που τεκμηρίωσε τη διαλεκτική φιλοσοφία. Ο νεοπλατωνισμός με τον Αμμόνιο Σακά, τον Πλωτίνο και τον Ιδέσιο τον Καπαδόκη οδήγησε στη μυστική ένωση με το ένατο Άρητον. Οι Στοικοί με το Ζήνωνα από το Κίτιον της Κύπρου αναφέρθηκαν στην πρακτική ηθική. Πάμπολες οι φιλοσοφικές θεωρίες των κλασικών και ελληνιστικών χρόνων που εγγράφησαν στην Αττική διάλεκτο ή στην ελληνιστική κοινή γλώσσα και οδήγησαν τη φιλοσοφική σκέψη σε νέους δρόμους ευρύστερνους. Πολλοί οι θρίαμβοι της ελληνικής γλώσσας που, όπως γράφει ο Καβάφης, από τη θαυμάσια πανελλήνιαν εκστρατεία την νικηφόρα, την περίλαμπρη, την περιλάλητη, τη δοξασμένη ως άλλη δεν δοξάστηκε καμιά, την απαράμιλη βγήκαμε εμείς, ελληνικός καινούριος κόσμος μέγας. Εμείς με την κοινή ελληνική λαλιάν, εμείς ελληνικός καινούριος κόσμος μέγας. Και την κοινή ελληνική λαλιά ως μέσα στη Βακτριανή την πήγαμε, ως τους Ινδούς. Πολύ στο θρίαμβος της ελληνικής γλώσσας, αλλά πάμπολες οι περιπέτειες και ο κατατρεγμός της. Το 529 μετά Χριστόν, ο Ιουστινιανός έκλεισε την Ακαδημία του Πλάτωνος, θέτοντας εκτός νόμου την νεοπλατωνική φιλοσοφία. Μετά τον 6ο μετά Χριστόν αιώνα, η νεοπλατωνική φιλοσοφία μεταλαμβαδεύτηκε στη χριστιανική εκκλησία μέσα των συγγραμμάτων του Διονυσίου του Αρεοπαγίτη στην Ανατολή και του Ιωάννης Σκότους τον 9ο μετά Χριστόν αιώνα στη Δύση. Το πρώτο πανεπιστήμιο ιδρύθηκε τον 5ο αιώνα στην Κωνσταντινούπολη, ήκμασε τον 10ο αιώνα, επί Κωνσταντίνου VII Πορφυρογεννήτου, για να φτάσει σε υψίστη ακτινοβολία τον 11ο με τους αρχαιομαθείς διανοουμένους Μιχαήλ Ψελό και Κωνσταντίνο Μαυρόποδα, στους οποίους οφείλεται και η χρήση του ονόματος Βυζαντινός, για να δηλώσει τον κάτοικο της Κωνσταντινούπολης ως συνεχίζουσα στη μεγαρική προκάτοχό της την πόλη του Βίζα. Το 200 π.Χ. ο φιλόλογος Αριστοφάνης ο Βυζάντιος, που ηγείτο της βιβλιοθήκης της Αλεξανδρίας, εισήγαγε το πολιτονικό σύστημα, δηλαδή επινόησε τα σημεία της τήξης, τα πνεύματα και τους τόνους, ψηλή, δασία, οξία, βαρία, περισπομένη, επειδή η ελληνιστική κοινή είχε τεράστια εξάπλωση και πολλοί ομιλητές που δεν ήταν η μητρική τους γλώσσα συναντούσαν δυσκολίες στην εκμάθησή της. Το έθνος μόνο με την εκπαίδευση θα μπορέσει να αποβάλει τα ελαττώματά του, τα ελαττώματα που του προσέδωσε η περίοδος της υποδούλωσης στον τουρκικό ζυγό. Οι ραγιάδες πρέπει να γίνουν πολίτες και στη μεταμόρφωση αυτή η εκπαίδευση έχει να παίξει βασικό ρόλο. Σαφέστατα πρόκειται για τον απόϊχο των διδαγμάτων του Αδαμαντίου Κοραή, που θεωρούσε το φωτισμό του γένους απαραίτητη προϋπόθεση για την αξιοποίηση της ελευθερίας που θα κερδιζόταν με τα όπλα. Είναι σαφές ότι
πρόθεση και ο οραματισμός των πεφωτισμένων λογίων στις αρχές του αγώνα ήταν να εξασφαλιστεί όχι μόνο η εθνική ανεξαρτησία, αλλά και η οργάνωση της κρατικής μηχανής που θα παρήχε τη δυνατότητα να προαχθεί η εκπαίδευση, τόσο η στοιχειώδης όσο και η μέση και αργότερα η ανωτάτη. Δυστυχώς οι προσπάθειες του Ιωάννη Καποδίστρια δεν εμποδόθηκαν, παρότι ιδρύθηκαν κάποια αλληλοδιδακτικά σχολεία και ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος, ως γνωστόν, δολοφονήθηκε καθώς πλησίαζε έφυπος στο ναό του Αγίου Σπυρίδωνος στον Ναύπλιο. Στις 31 Δεκεμβρίου του 1836 το διάταγμα για την ίδρυση πανεπιστημίων δεν επικυρώθηκε από τον Όθωνα. Το 1908 πρώτος ο Αλέξανδρος Δελμούζος ως διευθυντής του Παρθεναγωγείου Βόλου προτείνει τη διδασκαλία σε γλώσσα δημοτική και εισάγει νέα εκπαιδευτικά προγράμματα. Το Σύνταγμα του 1927 δεν περιέχει άρθρο για την γλώσσα. Η ιδεολογική σύγκρουση ανάμεσα στον Δελμούζο και Γλινό επέτρεψε στους υπουργούς του κόμματος των Φιλελευθέρων Κωνσταντίνο Γόντικα και Γεώργιο Παπανδρέου να ολοκληρώσουν την προταθήσα από τον Μανώλη Τριανταφυλλίδη εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, με την ουσιαστική συμμετοχή του Μίλτου Κουντουρά, που προσπάθησε να εφαρμόσει νέες εκπαιδευτικές μεθόδους ως διευθυντής του διδασκαλείου Θηλαίων στη Θεσσαλονίκη. Καθιερώθηκε εξατάξιο δημοτικό, γυμνάσιο το νέο εκπαιδευτικό σύστημα διατηρήθηκε μέχρι τη δικτατορία του Μεταξά. Ακολούθησε η εκπαιδευτική μεταρρύθμιση του 1964, όταν ο Ευάγγελος Παπανούτσος ήταν Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας. Η υποχρεωτική εννεαετής εκπαίδευση, ο διαχωρισμός σε γυμνάσιο και λύκειο και η δημιουργία του πρώτου λαϊκού πανεπιστημίου με τον τίτλο Αθήνεων. Το 1979, με υπουργική απόφαση ορίζεται ως επίσημη γλώσσα του κράτους η δημοτική, με το γνωστό επιχείρημα να καταργηθεί η διγλωσσία καθαρεύουσα δημοτική και να υπάρχει μια ενιαία γλώσσα σε κάθε επίσημο έγγραφο. Η υπουργική εγκύκλειος επιβάλλει την κατάργηση του πολυτονικού συστήματος και στο γυμνάσιο τη διδασκαλία αρχαίων κειμένων από μετάφραση. Μια σειρά εκπαιδευτικών μεταρρυθμίσεων επιχειρούν τη μείωση διδακτικών ωρών των κλασικών μαθημάτων, νέους τρόπους διδασκαλίας που προτείνονται από άτομα που δεν είχαν διδάξει στη μέση εκπαίδευση. Μια μεγάλη μερίδα εμπείρων επιστημόνων επανεκπαιδεύεται στα νέα ελπιδοφόρα και πολλά υποσχόμενα νέα συστήματα, τα οποία αν επιτυχώς επιδιώκουν να επαναφέρουν την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση της σχολής του Βόλου, το αποτέλεσμα όλων αυτών των μεθόδων είναι η ολοσχερής κατάργηση της ορθώς ομιλούμενης και γραφόμενης γλώσσας, όπου άτομα με πανεπιστημιακή υποτίθεται μόρφωση γράφουν και ομιλούν με χονδροειδέστατα λάθη. Συγχέοντας, ένα απλό παράδειγμα δίνω, το τροπικό επίρρημα άμεσα με το χρονικό αμέσως. Και τι έγινε, θα σκεφτούν πολλοί, εδώ γίνονται τόσα και τόσα άλλα λάθη, πολύ σοβαρότερα, θα σταθούμε στη σωστή χρήση του επιρρήματος. Καλά να είμαστε και άσε τους φιλολόγους να φωνάζουν, θα πούν κάποιοι. Έχουν καταντήσει γραφική. Είμαστε όμως καλά όταν η σπονδυλική μας στήλη, η γλώσσα μας, βάλεται και διαβάλλεται καθημερινά. Όταν κινδυνεύουμε να απολέσουμε την εθνική μας ταυτότητα στο όνομα μιας κακώς εννοουμένης παγκοσμιοποίησης. Ας σταματήσει επιτέλους ο λεκτικός λαϊκισμός και ας αφήσουμε την ελληνική γλώσσα να πορεύεται όρθια. Γιατί όπως γράφει ο Διονύσιος Σολωμός στον εθνικό μας ύμνο, δεν είναι εύκολες οι θύρες εάν οι χρήατες κουρταλεί. Και δεν θα είναι καθόλου εύκολες οι θύρες όταν φωτισμένες προσωπικότητες των επιστημών και των τεχνών ξενιτεύονται και μεγαλουργούν στο εξωτερικό, επειδή η Ελλάδα, εμέσως πλην σαφώς, τους αποπέμπει. Έχουμε εδώ και χρόνια σκύψει το κεφάλι στους Ευρωπαίους εταίρους μας. Ας κρατήσουμε τουλάχιστον την τιμή και την υπόλοιψή μας στο χώρο της γλωσσικής μας ταυτότητας. Σας ευχαριστώ.
ευχαριστούμε. Δεν κάνετε και κατάχρηση του χρόνου και αυτό το εκτιμώ ιδιαίτερα. Να παρακαλέσω την κυρία Ναταλία Μπάσενκο. Η κυρία Μπάσενκο είναι καθηγήτρια της ελληνικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο της Μαριούπολης και θα μας μιλήσει με θέμα η κοινωνία πολιτιστική διάσταση της διδασκαλίας της νέας ελληνικής γλώσσας ως συνιστόσα της διαμόρφωσης διαπολιτιστικής επικοινωνίας. Θα ήθελα λιγάκι, αν μου επιτρέπετε, κυρία συνάδελφε, θα ήθελα να αναφερθώ για τις άριστες σχέσεις που διατηρεί ο Οργανισμός για τη Διάδοση Ελληνικής Γλώσσας με το Πανεπιστήμιο της Μαριούπολης και τον Πρίτανη προσωπικά και με όλο το προσωπικό του τμήματος της ελληνικής φιλολογίας. Και θα ήθελα να πω ότι τώρα μάλιστα έχουν τώρα ένα χρόνο που έχουν κάνει ένα τμήμα ελληνικής φιλολογίας, ενώ τα είχαν πρώτα δύο και έχουν και τη μετάφραση και τη γλώσσα. Άλλωστε είναι ένα πανεπιστήμιο το οποίο εξαιρετικά, θα έλεγα, προσέχει, χωρίς να κάνει κάποια εξαίρεση, μη ληφθεί έτσι ο λόγος μου, και το Υπουργείο της Παιδείας, που είδα και τα τελευταία προγράμματα, ήδη από το 2015, 2016 και 2017, οι φοιτητές από το τμήμα αυτό της ελληνικής φιλολογίας της Μαριούπολης στέλνονται στην Ελλάδα με υποτροφίες και εκπαιδεύονται με διάφορα μορφωτικά, πολιτιστικά προγράμματα, εμείς και το ΘΙΕΣΠΑ, το οποίο θα μας αναπτύξει μετά ο συνάδελφος κ. Κοντός από τη μεριά της ελληνικής πλευράς. Είναι κάτι στο οποίο μετέχουν οι φοιτητές της Μαριούπολης με τις υποτροφίες, κάτι το οποίο πραγματικά το χειροκροτούμε. Επίσης, έχω τη χαρά εδώ να βλέπω σήμερα και την πρόεδρο. Δεν τη βλέπω όμως το υπόλοιπο μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου των φίλων της Μαριούπολης. Εντάξει, εκεί είμαστε. Πολύ ωραία. Και να θυμίσω ότι έχουμε εκεί και τα ελληνικά φροντιστήρια που γίνεται πραγματικά μια πολύ καλή δουλειά για την ελληνική γλώσσα. Προσωπικώς δεν είχα την τιμή, μόνο μέσα από το έργο σας είδα και νομίζω και τελευταία σε μια εκδήλωση στον Γκάζι, δεν ήσασταν εσείς που μιλήσατε, Μπάσενκο? Ναι, αυτό που θυμάμαι για την γλώσσα και την πολιτική, κάτι περίπου ένα τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, παρακαλώ. Καλησπέρα. Χρόνια μας πολλά και καλή χρονιά. Το θέμα της σημερινής μας εκδήλωσης περιλαμβάνει δύο ισχυρές και πολύ σημαντικές λέξεις, γλώσσα και πολιτισμός. Ο πολιτισμός και η γλώσσα είναι δύο αένα εξελισσόμενα στοιχεία. Η γλώσσα είναι σύστημα, ένα σύνολο σημείων και όχι απλό άθροισμα. Είναι σύστημα αξιών. Η γλώσσα είναι μία από τις έννοιες έκφρασης κάθε πολιτισμού, η βάση κάθε ανθρώπινης επικοινωνίας. Στο διάλογο του Σολομού διαβάζουμε «Η γλώσσα είναι ένα μεγάλο ποτάμι, εις τον οποίο έχουν ανταπόκριση τα όσα γνωρίζει ο άνθρωπος». Τα όσα γνωρίζει ο άνθρωπος αποτελεί το πολιτισμό του. Ο πολιτισμός είναι μία συνεχιζόμενη διαδικασία της συνειδητοποίησης της ταυτότητάς μας ως ανθρώπων. Δεν είναι βέβαια ένα σύνολο επιτευγμάτων. Αυτά είναι η αφετηρία, η ουσία του πολιτισμού στην αξιολόγηση και τον εμπλουτισμό του συστήματος αξιών και της κοινής συνείδησης του λαού. Είναι η ίδια η περιπέτεια της αυτογνωσίας. Είναι αλήθεια ότι στις μέρες μας οι πνευματικές αξίες και η τεχνολογία μονοπολούνται από τις χώρες εκείνες που έχουν μεγάλη οικονομική και πολιτική ισχύ. Και εξάγοντας την τεχνολογία και τα καταναλωτικά αγαθά, εξάγουν ή καλύτερα επιβάλλουν ταυτόχρονα και ένα μέρος του πολιτισμού και των αξιών τους. Παράλληλα όμως συμβάλλουν και στην πολιτιστική διείσδυση. Οι χώρες με περιορισμένα οικονομικά μέσα, αμυνόμενες, καλούνται να αντιμετωπίσουν αυτή την εισβολή και να μεριμνήσουν για την εθνική πολιτιστική τους άμυνα. Διότι η μάχη δεν δίδεται τόσα στα σύνορα της έννοιας ύπαρξής τους, αλλά σε ευρύτερο και σημαντικότερο χώρο, στον χώρο του πολιτισμού.
Και σε αυτή τη μάχη δεν μπορούμε να διακρίνουμε νικητές και ηττημένους, γιατί δεν υπάρχουν ποσοτικά μεγέθη. Υπάρχουν κυρίως αξίες. Άρα σε αυτή τη μάχη αξιών, το επιζητούμενο δεν είναι να νικήσει η μικρή χώρα, αλλά να υπερασπιστεί όσο μπορεί την ταυτότητά της, δηλαδή τα ιδιαίτερα εκείνα χαρακτηριστικά γνωρίσματα που διαφοροποιούν ανθρώπους που την κατοικούν από οποιονδήποτε άλλο λαό. Να υπερασπίσει τα έθιμά της, το τρόπο ζωής, τις παραδόσεις της, όλα αυτά που διαφύλαξαν οι πρόγονοί της. Στην υπεράσπιση αυτή ο σημαντικότερος ρόλος ανήκει στην ίδια την γλώσσα, καθώς και στην διδασκαλία της. Και εδώ ακριβώς είναι που η ελληνική γλώσσα έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Αποτελεί μία από τις λίγες γλώσσες στον κόσμο που έχει επιδείξει μία γλωσσική παράδοση σε προφορικό και σε γραπτό λόγο που φτάνει τουλάχιστον στις 4.000 χρόνια. Από τη θέση μου και λόγω της ειδικότητάς μου θα αναφερθώ στη διδασκαλία της ελληνικής ως δεύτερης μητρικής ή ξένης γλώσσας. Ο βασικός σκοπός αυτής δεν είναι μόνο η κατάκτηση επικοινωνιακής δεξιότητας, αλλά η κατάκτηση της διαπολιτισμικής επικοινωνίας. Η διαπολιτισμική επικοινωνία στοχεύει στη διαπολιτισμική κοινωνία, δηλαδή μία κοινωνία όπου διαφορετικές κουλτούρες, εθνικές, θρησκευτικές, πολιτισμικές ομάδες διατηρούν ανοιχτή τη δίωδο αλληλοεπίδρασης, ανταλλαγής και αμοιβαίας αναγνώρισης των αξιών και του τρόπου ζωής. Και όχι στην πολυπολιτισμική κοινωνία, όπου διαφορετικές κουλτούρες, εθνικές, πολιτισμικές ομάδες μπορεί να ζουν στην ίδια περιοχή, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι επικοινωνούν ουσιαστικά, ότι κατανοούν ο ένας τον άλλον, ότι δεν γίνονται αντικείμενο εκμετάλλευσης του ισχυρού, οικονομικά ή πολιτιστικά. Με το όρο διαπολιτισμική επικοινωνία δεν εννοούμε μόνο τη συνομιλία με άτομα ξενόγλωσσα, αλλά μία σύνθετη διαδικασία που διέπεται από στάσεις, συμπεριφορές και δεξιότητες βασισμένες σε κώδικες που διαθέτει η κοινωνία. Αναμφισβήτητα, η γνώση μιας ξένης γλώσσας μπορεί να διευρύνει τις δυνατότητες των ανθρώπων σε ό,τι αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις και την πολιτισμική μαθητεία. Και η διαπολιτισμική επικοινωνία, πιστεύω, πρέπει να βασίζεται στο διάλογο. Να, ακόμη μία ελληνική λέξη που ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Ο διάλογος ως μέσο πολιτιστικής επικοινωνίας περιλαμβάνει μία σύγκληση των αλληλοεπιδρόντων οντοτήτων της πολιτιστικής διαδικασίας, όταν αυτές δεν επιδιώκουν να κυριαρχήσουν, αλλά αλληλοακούγονται, αλληλοκατανοούνται, συνεργάζονται και πλησιάζουν η μία την άλλη ήρεμα και προσεκτικά. Σε αυτή τη βάση θα μπορούσε κανείς να υποστηρίξει ότι η διαπολιτισμική επικοινωνία είναι μία μορφή κοινωνικής επικοινωνίας. Η κοινωνική επικοινωνία με τη σειρά της είναι μία διαδικασία αλληλεπίδρασης μεταξύ των συμμετοχόντων στις κοινωνικές και πολιτιστικές δραστηριότητες με σκοπό τη μεταφορά ή την ανταλλαγή πληροφοριών. Αυτό το είδος της επικοινωνίας χρησιμεύει ως ένας από τους βασικούς μηχανισμούς και αποτελεί αναπόσπαστη συνισταμένη της κοινωνικο-πολιτιστικής ανάπτυξης, επειδή υπάρχει τη δυνατότητα σχηματισμού πολιτιστικών δεσμών μέσα στον ίδιο πολιτισμό, καθώς και μεταξύ διαφορετικών πολιτισμών. Πολύπλοκη και αντιφατική διαδικασία αποτελεί και αλληλεπίδραση των πολιτισμών. Η φύση της διαπολιτισμικής αλληλεπίδρασης είναι ιδιαίτερα σημαντική σήμερα, όταν χάρη στην ανάπτυξη των τεχνικών μέσων, στην παγκόσμια διαδικασία επικοινωνίας, συμμετέχει η συντριπτική πλειοψηφία των υφιστάμενων έθνοπολιτισμικών σχηματισμών. Οι μελέτες δείχνουν ότι η κοινωνία και ο πολιτισμός είναι αλληλένδετες και αλληλοεξαρτώμενες έννοιες. Υπάρχουν και λειτουργούν στο πλαίσιο ενός ενιαίου κοινωνικοπολιτιστικού χώρου που λέγεται κοινωνία. Ως εκ τούτου γίνεται ολοένα και πιο σημαντική η διαμόρφωση της διαπολιτισμικής επικοινωνίας, της ικανότητας να κατανοηθεί μια ξένη κουλτούρα, μιας κριτικής ανάλυσης των λόγων της δικής μας συμπεριφοράς, της αναγνώρισης και της αποδοχής ξένης πολιτιστικής ταυτότητας, της δυνατότητας οικοδόμησης σχέσεων
και της αποδοχής ενός λογικού συμβιβασμού. Ο κύριος τρόπος για την επίτευξη αυτού του στόχου είναι, κατά την άποψή μου, η απόκτηση των κατάλληλων κοινωνικών δεξιοτήτων, συμπεριλαμβανομένης της δημιουργίας νέων κοινωνικών σχέσεων, της μελέτης του πολιτισμού, της γλώσσας, της συμπεριφοράς και ούτω καθεξής. Η νεοελληνική γλώσσα ως δεύτερη μητρική ξένη διδάσκεται στην περιοχή της βόρειας παρεξήνιας ζώνης εδώ και πάνω από 25 χρόνια. Συγκεκριμένα στην περιοχή της Μαριούπολης και της Κριμαίας επίσης, ανάμεσα στα παιδιά που διδάσκονται τα νέα ελληνικά υπάρχουν αυτά που κατέχουν ήδη μία τοπική ελληνική διάλεκτο, αλλά την διδάσκονται ως ξένη γλώσσα. Και γι' αυτό στο επίκεντρο των διδασκόντων βρίσκεται η γνωριμία με τον ελληνικό πολιτισμό κατά τη διάρκεια της εκμάθησης της γλώσσας. Το υπάρχον πρόγραμμα επιτρέπει τον συνδυασμό των στοιχείων της λαογραφίας, της ιστορίας με τα γλωσσικά φαινόμενα. Η προσέγγιση της ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού στηρίζεται εξ ολοκλήρου στο γνωστικό και κοινωνικό υποκοδομητισμό. Με την καλλιέργεια του ενδιαφέροντας και της περιέργειας των μαθητών για τη γλώσσα και τον πολιτισμικό πλούτο, οι μαθητές αναπτύσσουν δεξιότητες που θα λειτουργήσουν σταδιακά ως συνισταμένη ανάπτυξης μεθόδων διαπολιτισμικής επικοινωνίας. Μέσα από αυθεντικές καταστάσεις, οι μαθητές ερευνούν, ανακαλύπτουν και βιώνουν μη οικία πολιτισμικά και γλωσσικά στοιχεία. Χρησιμοποιούν τις ήδη υπάρχουσες γνώσεις και εμπειρίες τους για να προσεγγίσουν τα νέα δεδομένα, να κατανοήσουν, να αποδειχθούν και να εκτιμήσουν το μη οικείο, το διαφορετικό. Ο στόχος του καθηγητή είναι να βοηθήσει στον εντοπισμό διαφορών και ομοιοτήτων ανάμεσα στις γλώσσες και στους πολιτισμούς. Για παράδειγμα, για τους Ρώσους, μέσα της ελληνικής γλώσσας γίνονται πιο κατανοητές οι ονομασίες των πτώσεων και οι σημασίες τους, διότι οι ονομασίες αυτές είχαν μπει στη ρωσική γραμματική ως κατά λέξη μετάφραση ελληνικών όρων από την επιτομή περί των 8 μερών του λόγου του Γρηγορίου του Θεολόγου. Όταν λες στους μαθητές ότι το ίδιο το κυριλικό γράμμα ου προέρχεται από το ελληνικό διφθονγο όμικρον ύψιλον και περιγράφεις τη διαδικασία αλλαγής, δηλαδή πώς απέκτησε τη σημερινή του γραφή, ενθουσιάζονται και νιώθουν ήδη κάποιο δεσμό με την ελληνική γλώσσα. Για τα ρωσάκια που κάθε χρόνο στα σχολεία τους στις 24 Μαΐου γιορτάζουν μεγαλαπρεπώς την ημέρα της σλαβικής γραφής και πολιτισμού, και τιμούν τους Αγίους εις Αποστόλους Κύριλλο και Μεθόδιο, η άγνωστη και λίγο μυστηριώδης πόλη Σολούν, από όπου κατάγονται οι Άγιοι, στα μαθήματα της ελληνικής γλώσσας αποκτά την ουσία και μεταμορφώνεται στη Θεσσαλονίκη. Τέτοιου τύπου διαδικασίες επιτρέπουν στους μαθητές να βυθιστούν στην ελληνική πραγματικότητα, να εξοικειωθούν στο άκουσμα και στη γραφή μη οικείων στοιχείων, στη διαμόρφωση της διαπολιτιστικής επικοινωνίας στα μαθήματα της ελληνικής γλώσσας, βοηθά και η μορφολογική παρατήρηση των ελληνικών λέξεων και η σύγκρισή τους με αντίστοιχη της μητρικής γλώσσας. Η χρήση συσχετισμών που χρησιμεύουν για μεταγλωσσική και μεταγνωστική προσέγγιση ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού. Σύμφωνα με την προσέγγιση αυτή, ο μαθητής, ο οποίος διευρύνει τις εμπειρίες του στα πολιτιστικά περικείμενα της γλώσσας, δηλαδή από τη γλώσσα του σπιτιού μεταβαίνει στη γλώσσα της κοινωνίας ή και στις γλώσσες άλλων λαών, δεν διατηρεί αυτές τις γλώσσες και τους πολιτισμούς σε αυστηρά διαχωρισμένα τμήματα του νου, αλλά αντίθετα συναρμολογεί μία επικοινωνιακή ικανότητα στην οποία συνεισφέρει ολόκληρη η γλωσσική γνώση και η εμπειρία και στην οποία οι γλώσσες αλληλοσχετίζονται και αλληλοεπιδρούν. Στο μάθημα της ελληνικής ως ξένης γλώσσας μπορούν να χρησιμοποιηθούν πολλές διαθηματικές δραστηριότητες και να υλοποιηθούν με πολλαπλούς τρόπους, όπως παραδείγματος χάρη με σχέδια εργασίας, με παιχνίδια ρόλων, με δραματοποίηση. Η αναζήτηση και η καταγραφή ελληνικών παροιμιών και ο συσχετισμός τους με τις ελληνικές
με τις παροιμίες της μητρικής τους γλώσσας. Διεύρυνθηκε ο σχολιασμός προφορικός και γραπτός, ιστορικής, θρησκευτικής, μυθολογικής σημασίας ονομάτων στην ελληνική και στη ρωσική και ουκρανική γλώσσα. Διεξαγωγή έρευνας για κοινά και για διαφορετικά έθιμα, επισήμανση κοινωνικοπολιτιστικών ομοιοτήτων και διαφορών, που αφορούν εορτασμό διαφόρων εορτών. Επισήμανση ελληνικών δανείων στη μητρική τους γλώσσα. Μέσα από τέτοιες μορφής δραστηριότητες επιδιώκεται να εμπλακούν ενεργά οι μαθητές σε θεματικές διαδικασίες γνωριμίας με το διαφορετικό, με το μη οικείο, αξιοποιώντας τη γλωσσική και πολιτισμική ποικιλία ως πηγή δημιουργίας, έκφρασης και επικοινωνίας. Οι μαθητές αισθάνονται τον εθνικό, γλωσσικό και πολιτισμικό τους πλούτο, ενώ παράλληλα συνειδητοποιούν την ύπαρξη άλλων γλωσσικών κωδίκων επικοινωνίας, άλλων τρόπων ζωής, σκέψης και συμπεριφοράς. Ας αναφέρουμε και κάποιες διαπιστώσεις. Η εκμάθηση της νέας ελληνικής γλώσσας από τα παιδιά ελληνικής καταγωγής της Μαριούπολης, της Κριμαίας, της μεσημβρινής Ρωσίας, περιοχής του Κρασνοντάρ, αλλά και του βόρεια της πόλης του Ουφά, συμβάλλει στην επίγνωση του τοπικού τους πολιτισμού, των εθήμων και παραδόσεων, στην αυτογνωσία τους. Επιτρέπει να εξηγήσει την πολιτιστική τους ιδιαιτερότητα, τους φέρνει πιο κοντά στην κατανόηση της δικής τους ελληνικής διαλέκτου, τους κάνει να αισθανθούν μέρος της ελληνικής ιστορίας και του πολιτισμού. Ενώ στα ρωσάκια και τα ουκρανάκια βοηθά να συναισθάνονται τον γλωσσικό και πολιτισμικό τους πλούτο και ταυτόχρονα να αποδέχονται τις πολιτιστικές καταβολές του άλλου, προσεγγίζοντας συναισθηματικά την ελληνική εκφορά του λόγου και ελληνικές πολιτισμικές εμπειρίες. Διδάσκοντας γλώσσα, διδάσκουμε πολιτισμό. Γιατί δεν αρκεί να γνωρίζεις τι σημαίνει κάποια συγκεκριμένη λέξη. Δεν φτάνει να μπορείς να τη μεταφράσεις. Πρέπει να την αισθάνεσαι, να την συναισθάνεσαι, να την αποδέχεσαι έτσι όπως είναι και όχι μεταφρασμένη. Διότι όπως είπε και ο Μπαμπινιώτης, κάθε γλώσσα είναι μία άλλη σύλληψη, οργάνωση και έκφραση του κόσμου μας. Είναι μία διαφορετική ταξινομία του κόσμου. Άρα, κάθε λαός συλλαμβάνει, οργανώνει και εκφράζει διαφορετικά το κόσμο με τη γλώσσα του. Ο φιλόσοφος Wittgenstein είπε «Ο κόσμος μου είναι η γλώσσα μου». Διδάσκοντας τα νέα ελληνικά σε ξένους, τους ανοίγουμε τον κόσμο των Ελλήνων, τους ανοίγουμε τους ορίζοντες, τους καλούμε να συμμετάσχουν στο πολιτιστικό μας γίγνεσθε. Διδάσκοντας την ελληνική γλώσσα σε ξένους, την κάνουμε πιο ανθεκτική στις εξωτερικές προκλήσεις, στις αλλοιώσεις, αυξάνουμε τις αντιστάσεις της. Θα ήθελα να κλείσω την εισήγησή μου με ακόμη μία διαπίστωση. Ο μεγάλος Γάλλος αρχαιολόγος και κοινωνιολόγος Ζαν Μάιερ, στο μνημειώδης έργο του «Διόνυθος, ιστορία και λατρεία του Βάκχου», υποστηρίζει ότι τα ελληνικά έθιμα και οι παραδόσεις σε περιοχές όπου ο ελληνισμός είχε βαθιές ρίζες, εκτός του κυρίως κορμού της Ελλάδος, εξακολουθούν να ζουν χάρη στην επιβίωση ελληνικών γλωσσικών διαλέκτων. Επομένως, η διατήρηση της ελληνικής παράδοσης, αλλά και η διάδοση του ελληνικού πολιτισμού εκτός των γεωγραφικών συνόρων της Ελλάδας προϋποθέτει τη διάδοση της νέας ελληνικής ή και την διατήρηση των τοπικών διαλέκτων της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βέβαια, περίμενα ότι σήμερα για τον οργανισμό, κυρία Βάσενκο, θα μας είχατε φέρει αυτή τη μετάφραση που έγινε στα ελληνικά της ρωσικής γραμματικής, στην οποία από ό,τι είχα δει εκδοτικά κάπου συμμετέχετε, δεν ξέρω με ποιον τρόπο. Όχι, αυτή δεν είναι γραμματική. Αναφέρθηκα στη γραμματική που έχει μπει στην χρήση στη Ρωσία, ενιαίο κράτος τότε, 1680. Όχι, εγώ μιλάω για ένα σύγχρονο έργο, το οποίο έχει γίνει